Πας! Έφυγε! Όχι, όχι, όχι. Άντε ρε αγόρι. Εδώ. Είναι παγωμένο! Άντε ρε. Ελάτε εδώ! Ελάτε εδώ μαλάκες! Έλα σε βγάλει. Αλμπάν! Έλα. Δώσ' το χέρι. Δώσ' το χέρι σου. Δώσ' το χέρι. Έλα λίγο. Αλμπάν! Βραμάς ολάκρας ρε. Μαλάκα ο βλαμμένος. Αλμπάν μπήκα, σειρά σου φίλε! Το ακούσατε όλοι, Αλμπάν θα μπει στάνταρ! Μπήκες γρήγορα και η μύτη σου τρέχει αίμα. Σοβαρά μιλάς? Βούτυξε απότομα και η μύτη σου τρέχει αίμα. Δεν πειράζει. Κοίτα το λίγο. Αλμπάν μπαίνει στάνταρ. Άμα δεν μπεις μαλάκα... Σκουπίσου πρώτα. Σκουπίσου πρώτα με την πλούζα. Όχι, όχι, άμα τα βάλει τα ρούχα μια χαρά θα είναι. Ναι ρε. Αλμπάν, δεν σε ξαναμιλάω μαλάκα. Μπήκα! Μπήκα! Το έκανα, μπες! Μπαίνουμε μαζί τώρα. Κράτα και μπες! Τώρα μαζί. Δεν ξαναμπαίνω μαζί. Έλα, μαζί. Δεν πέρα αλλιώς. Ή μπαίνουμε μαζί. Ή βούτα. Θα πω σοβαρά. Μαζί Μαλάκα βούτα. δεν ξαναμπαίνω. Βούτα, βούτα. Είναι άθλια. Βρωμάει πετρέλαιο. Έχεις και μίξες. Βρωμάει πετρέλαιο. Αλμπάν, άμα δεν μπεις μαλάκα, δηλαδή ειλικρινά δεν σε ξαναμιλάω μαλάκα. Δεν έχω το θάρρο από μόνος μου, μαλάκα. Μαλάκα, Θα πούμε μπες. μαζί. Θα πούμε μαζί, σοβαρά. Μπες είναι τέλεια. Μπες.